Η Ελλάδα μας βρίσκεται σε κρίση. Μία κρίση που έχει δημιουργηθεί από τους ισχυρούς. Το σύστημα των τραπεζών, των αγορών, των πολυεθνικών και των συμφερόντων των οποίων εξυπηρετούν. Αυτό το σύστημα χρησιμοποιεί την κρίση ως εργαλείο για να υπερχρεώνει χώρες σαν την Ελλάδα. Χρησιμοποιεί στη συνέχεια το χρέος σαν εκβιασμό για να κατακλέψει τις φυσικές μας πηγές, τον πλούτο της χώρας μας και να μας κάνει εμάς γκαρσόνια των πλούσιων που θα έρχονται για διακοπές στην Ελλάδα. Η μόνη αντίδρασή μας είναι η ένωση και η αλληλεγγύη των ανθρώπων. Εγώ δεν είμαι κανένας. Μόνος μου δεν μπορώ να αλλάξω τίποτα. Απλά πιστεύω πως μοιράζομαι κάποιες σκέψεις με αρκετό ακόμα κόσμο. Σαν λύση για να αντισταθούμε σε αυτό το παγκόσμιο σύστημα βλέπω το εξής. Μία συμμαχία στρατηγική, οικονομική, ενεργειακή, μία συμμαχία ανθρώπων που τους ενώνουν πολλά, αλλά πάνω απ' όλα η ανάγκη να σχηματίσουν μία ισχυρή αντίσταση κόντρα στο σύστημα της κρίσης. Μιλάω για μια ένωση φωνής και θέλησης ανθρώπων από την Ελλάδα, τη Σερβία, τη Βουλγαρία και τη Ρωσία. Οι χώρες μας μοιράζονται σύνορα, μοιράζονται και θρησκεία, αλλά πάνω απ' όλα συγκεντρώνουν αρκετή δύναμη για να σταθούν κόντρα στο σύστημα της κρίσης. Τους λαούς μας τους ενώνουν πολλά. Ας αφήσουμε στην άκρη αυτά τα ασήμαντα που ίσως μας χωρίζουν. Η ιδέα είναι άντρες και γυναίκες από Ελλάδα, Σερβία, Βουλγαρία και Ρωσία αρχικά να συμμετέχουν σε αυτό το group στο Facebook. Μέσω αυτού θα δείξουμε τη θέληση και τη δύναμή μας. Πιστεύω ότι όσο περισσότεροι μαζευτούμε, τόσο μεγαλύτερη αίσθηση θα κάνουμε και ίσως μπορέσουμε να επηρεάσουμε τις εξελίξεις προς τη δημιουργία αυτής της συμμαχίας. Πιστεύω πραγματικά πως αυτή η συμμαχία είναι το ισχυρότερο οχυρό για να πολεμήσουμε κόντρα σε αυτό το σύστημα που οδηγεί τους λαούς μας στην καταστροφή. Οπότε, αδέρφια, γυναίκες και άντρες από Ελλάδα, Σερβία, Βουλγαρία, Ρωσία, ας ενωθούμε γύρω από αυτόν τον σκοπό. Νομίζω ότι πιο κρίσιμη στιγμή από αυτή που ζούμε τώρα δεν υπάρχει.